Τώρα ακολουθεί προβολή λίγων λεπτών με θέματα ανθρωπιστικά που έχουν αναπομείνει στην πόλη μας. Στη συνέχεια, ο κ. Μητιάδης Νίκος, μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου, θα καταθέσει τις σκέψεις του και τα πετρόφυλλα. Εδώ απ' έξω, σε αυτό το μέρος ακριβώς, στο τζαμί, έτσι λέγαμε την πλατεία τούτη. Παίζαμε κρυφτό, τα φύλαγα. Μέναν ακόμη 2 παιδιά να βρω από τα 10. Αλλά σταματήσαμε. Είχε βραδιάσει. Πάνε πολλά χρόνια τώρα. Απόψε, όλοι μαζί να γίνουμε παιδιά, να δραπετεύσουμε μέσα στον χρόνο, να συνεχίσουμε εκείνο το παιχνίδι για να βρούμε και τους άλλους. Γεια σου πάστε λίγο. Κάπου εδώ γύρω θα είναι. Θα είναι κρυμμένοι όπως οι μνήμες μας, το γέλιο και ο θυμός μας, το κλάμα, οι χαρές και οι λύπες μας, οι φωνές μας. Θα είναι κρυμμένοι πίσω από αυτούς τους πένθυμους τοίχους. Θα κουμπίσουμε το χέρι στον τοίχο, κρυφοκοιτώντας λίγο, θα μετρήσουμε ως το 50 και θα φωνάξουμε φτούξε ελευθεριά. Στα όνειρα δεν μπαίνουν χαλινάρια. Σκόρπια τα πετρόφτιστα σπίτια που απόμειναν στη Φιλιππιάδα. Λιγοστεύουν γιατί τα γκρεμίζει η βιασύνη μας. Δέσποζαν στο περιβάλλον τους και τώρα σιγά σιγά γκρεμίζονται ή χάνονται μέσα στις πολυκατοικίες, στην κυριαρχία της μπουλντόζας και του μπετών, και όσα γλίτωσαν αναζητούν μάτια διτέα του παρελθόντος. Την αρκουδιά και τα κάλλη τους, την περηφάνεια τους αντικατέστησε η κακοπουστιά, η άναρχη χωρίς μέτρο και ισορροπία δόμηση μιας μικρής επαρχιακής πόλης. Τι θα ήθελε τα πολυόραφα αυτός ο τόπος. Μπορούσε να απλωθεί, ο Λούρος περιμένει. Η πόλη των πελαριών έκλειψε τις πολλές τους, εμποδίζει το πεταγμά τους, έγινε αφιλόξενη, σαν να διώχνει τα πουλιά της. Μια πόλη που θέλει να κόψει τα φτερά της. Οι φωτογραφίες με τα σπίτια από πέτρα που απλώσαμε μπροστά σας αναδεικνύουν μια μελαγχολία και κατάληψη, μια νοσταλγία. Ο σχεδιασμός των πέτρινων σπιτιών αποπνέει μια ηθική στάση απέναντι στην πόλη, σε αντίθεση με αυτό που γίνεται σήμερα. Έχουμε υποχρέωση κι εμείς και εκείνοι, εννοώντας τους κρατούντες, ο τόπος μας να μην χάσει τα ίχνη του, τα χαρακτηριστικά του και την ιστορία του. Σε αρκετά τα σπίτια μένει κόσμος, ανάβει φως το βράδυ. Σε λοιπόν σε αυτούς αξίζει, πέρα από τους επένδυνους και τα μπράβο για τις αντοχές τους, να τους αφιερώσουμε τις 10 μέρες που θα διαρκέσει η έκθεση φωτογραφίας.
Σε κάποια άλλα σπίτια είναι αρκετά ξεχασμένα, παρατημένα, ανήμπορα και ετοιμόρροπα, ακατοίκητα, τα σπασμένα σκαλοπάτια μαρτυρούν πόσοι άνθρωποι τα διάλεγαν για να επισκεφτούν τους νοικοκυρέους τους, άλλοτε μεταφέροντας ένα όμορφο χαιρετισμό και πότε ένα πισάρι στο ματάτο. Πιο μέσα συνήθως δύσκολα να διαβείς και αφήνεις τη φαντασία να φτιάξει τις δικές της ιστορίες. Πάντως, έτσι όπως στέκουν, οικετεύουν την ευαισθησία των περαστικών και ζητάνε μια φωτογραφία πριν το τέλος. Νοητά βάλτε τα το ένα δίπλα στο άλλο, φορέστε τα καλά σας και κάντε μια βόλτα ανάμεσα σε ασβεστομένες αυλές και κήπους, σε μπαλκόνια και παράθυρα, φορτωμένα μυρωδιές, λουλούδια, τραγούδια και αγκαλές. Πριν προλάβουν να τα καταστρέψουν, να κάνουμε κάτι. Αυτά τα σπίτια, σ' όποιους κι αν ανήκουν, είναι σημάδια διαχρονικά, σύμβολα συλλογικής μνήμης, προέκταση της ψυχής μας. Δεν ζούμε κάτω από ψευδαισθήσεις ή ανώριμες ευαισθησίες. Δυστυχώς δεν μπορούμε να αναστρέψουμε το κύμαρο, αλλά μπορούμε να συμφιλιώσουμε το παρελθόν με το μέλλον και στο κάτω-κάτω τι θα αφήσουμε στα παιδιά μας. Αλήθεια, τι θα πούμε φέτος στους πελαγούς και τι θα κάνουμε για να ξανάρθουν. Βράδιασε πάλι, όπως τότε. Τα λέμε.